Στην Ισπανία, το σκάνδαλο διαφθοράς που ξέσπασε σε βάρος της πρώτης κυρίας θέτει τον Πρωθυπουργό Σάντσεθ πρώτων ευθυνών του. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, η επανεμφάνιση της Μελάνια Τραμπ στην προεκλογική εκστρατεία είναι γεγονός, ενώ οι ύποπτες συλλήψεις γυναικών στο Ιράν για τη χιτζάμπ ρίχνουν βαριά σκιά στην Τεχεράνη. Señor presidente, la pregunta de hoy es sencilla. ¿Cree usted en la justicia? En un día como hoy y después de las noticias que he conocido, a pesar de todo, sigo creyendo en la justicia de mi país. Ο Ισπανός Πρωθυπουργός ανακοινώνει ότι θα εξετάσει το ενδεχόμενο παραίτησής του μετά την προκαταρκτική έρευνα σε βάρος της συζύγου του για διαφθορά και αθέμητη άσκηση επιρροής. No me lo creo del todo, sinceramente. Creo que es más un juego político. Η έρευνα αφορά σχέσεις της Μπεγκόνια Γκόμεθ με ιδιωτικές εταιρείες που είχαν λάβει κρατική βοήθεια στη διάρκεια της πανδημίας ή υπέγραψαν συμβόλαια με το κράτος, όσο ο σύζυγός της ήταν επικεφαλής της κυβέρνησης. Η αστυνομία προσπαθεί να συλλάβει μια νεαρή γυναίκα σε σταθμό του μετρό στην Τεχεράνη επειδή δεν έχει καλυμμένα τα μαλλιά της. A lot of the women I've spoken to have said that the Islamic Republic has been waging two wars, one outside the country through proxies on Israel and another inside the country on women. Ακτιβιστές στην Τεχεράνη καταγγέλουν πως τη μέρα που το Ιράν εξαπέλυσε την πρώτη του επίθεση στο Ισραήλ, η αστυνομία προχωρούσε σε μαζικές συλλήψεις γυναικών που παραβίαζαν τον αυστηρό Ισλαμικό κώδικα ενδυμασίας. Με αθλητική περιβολή, ο Εμμανουέλ Μακρόν σκοράρει σε φιλανθρωπικό αγώνα, την ώρα που σύμφωνα με νέες δημοσκοπήσεις, οι νέοι φαίνεται πως του γυρίζουν την πλάτη. Ο Γαλλός πρόεδρος προσπαθεί να πλησιάσει την νεολαία, με την εκλεκτή του στις ευρωεκλογές να συγκεντρώνει μόλις το 3% των προθέσεων ψήφου στους νέους. Η Μελάνια Τραμπ κάνει δυναμικό comeback στην προεκλογική εκστρατεία του συζύγου της, μετά από καιρό απουσίας από τα φώτα της δημοσιότητας. Με ένα μαύρο σύνολο, η Μελάνια Τραμπ ευνηδιάζει τον Αμερικανικό τύπο που σπέβδει να σχολιάσει το αυστηρό της look και να ερμηνεύσει το προφίλ που θα κρατήσει σε αυτή την προεδρική αναμέτρηση.